πρώτη προπόνηση σήμερα της ομάδος για την καινούργια χρονιά. Νομίζω ότι πάντα μια καινούργια χρονιά ξεκινάει με αισιοδοξία, ξεκινάει με δύναμη. Νομίζω ότι οφείλουμε να το έχουμε αυτό το πράγμα. Νομίζω ότι όλα ξεκινάνε από την δουλειά που θα κάνεις μες στο γήπεδο. Αυτό που θέλουμε να περάσουμε στην ομάδα είναι ότι πρέπει να δουλέψουμε πολύ, να μπορέσουμε να έχουμε τις απαιτούμενες δυνάμεις και καθαρές σκέψεις μέσα στο γήπεδο για να κατορθώσουμε να αντιδρούμε σωστά όποτε χρειαστεί. Και από εκεί πέρα να στείλουμε τα μηνύματά μας, τα θετικά μηνύματα προς το φίλαθλο κόσμο, ότι είμαστε μια υγιής ομάδα, ότι προσπαθούμε να παίξουμε ποδόσφαιρο και να βγάζουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε σε κάθε παιχνίδι. Εύχομαι να υπάρχει υγεία, εύχομαι να υπάρχει ηρεμία, το βασικότερο από όλα αυτά. Να έχουν υπομονή τα παιδιά, γιατί είναι μια περίοδος, όπως έχω ξαναπεί, μια δύσκολη περίοδος. Αλλά νομίζω ότι χωρίς αυτή την περίοδο δεν μπορείς να παίξεις ποδόσφαιρο το χειμώνα. Ευελπιστώ ότι θα πάνε όλα καλά. Θέλουμε να είμαστε προσεκτικοί, να προσέχουμε τα πόδια μας, να προσέχουμε τον εαυτό μας και να κατορθώσουμε να βγάλουμε όσο ανώδυνα μπορούμε την προετοιμασία για να φτάσουμε στο φορμάρισμα που θέλει η ομάδα στην πρώτη αγωνιστική του ποδοσφαίρου. Εύχομαι καλή σεζόν και να πάνε όλα καλά για την ομάδα μου και για όσες ομάδες έχουν θέσει υψηλούς στόχους στο φετινό πρωτάθλημα.